μπορεί να πάει χαλαρά, να πάρει οποιοδήποτε βαθμολογία θέλει και να περάσει άνετα στην οκτάδα. Αλλά υπάρχει περίπτωση να πιέσει τέρμα και να το σπάσει. Πάμε τώρα για δεύτερο πέναλτι. Όχι να σπάσει το μοτέρ, μωρά, να το σπάσει, ξέρεις, να το κάψει το Ρεάλ. Πώς θα σας το πω, ρε father. Ο πατέρας εδώ όρθιος έχει εκστασιαστεί, το βλέπω κατακόκκινο από την πόρωση. Έχουμε ξεκινήσει ήδη το δεύτερο βαθμολογημένο. Ολοκληρώνεται και το δεύτερο πέρασμα και όπως είπα σωστά 6-4 υπέρ του Χαλιλάου. Στο σύνολό όμως ο Ασλάνης περνάει μπροστά στην οκτάδα. Συγχαρητήρια στον Ασλάνη αλλά και φυσικά και στον Χαλιλάου για την προσπάθεια αυτή. Πάρα πολύ καλός οδηγός, αλλά φυσικά υπάρχουν ατυχίες. Χειροκρότημα